τώρα με τον κύριο Γιώργο Κωνσταντίνου, στέλεχος βέβαια του Κομμουνιστικού Κόμματος, εκλεγμένος δημοτικός σύμβουλος, επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης. Θα είναι και μέλος βέβαια του νέου Δημοτικού Συμβουλίου ως επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης. Είναι μαζί μας. Καλημέρα σας, κύριε Κωνσταντίνο. Καλημέρα, κύριε Μπάστα, και σε εσάς και στους ακροατές μας. Τι ακριβώς συμβαίνει με το πειραματικό σχολείο? Είναι κακό να έχουμε στη Ζάκυνθο πειραματικό σχολείο? Να δούμε λοιπόν τι λέει το πειραματικό σχολείο. Το ίδιο, δηλαδή να μπούμε στην ιστιοσελίδα της διοικούσας Επιτροπής των Πρότυπων και Πειραματικών Σελίδων, να δούμε τι γράφει, έτσι, πρώτη γραμμή. Ιδρύονται λοιπόν και λειτουργούν με σκοπό να συμβάλλουν στον μέγιστο, στον βέλτιστο εκπαιδευτικό σχεδιασμό και την πιλωτική εφαρμογή της εκπαιδευτικής πολιτικής. Την πιλωτική εφαρμογή της εκπαιδευτικής πολιτικής, ώστε να καλλιεργηθούν και διαχειριστούν οι βέλτιστες εκπαιδευτικές μέθοδοι, πρακτικές και εργαλεία σε ολόκληρο το εκπαιδευτικό σύστημα. Είναι λοιπόν το πειραματικό ένα πείραμα. Να ξεκινήσουμε από αυτό λοιπόν, το οποίο δεν έχει λειτουργήσει πουθενά, αλλά θέλουν να δημιουργήσουν μια κατάσταση. Απ' την άλλη έχουμε την κορύφωση της αγωνίας γονέων, μαθητών, των εκπαιδευτικών, γιατί βλέπετε ότι πάνε να περάσουν ως κατεύθυνση της κυβερνητικής πολιτικής, ξεκάθαρα, χωρίς να δημιουργηθεί διάλογος στην εκπαιδευτική κοινότητα για το τι πρέπει να συμβεί. Ναι. Και πού τα προωθεί τα πειραματικά η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Τα προωθεί τη στιγμή που τα παιδιά μας πάνε σε άθλια σχολεία, σε προκάτ σχολεία. Είδαμε σήμερα το βίντεο για το Καραπίνιο. Είδαμε τι συνέβη πριν από λίγες μέρες στο δεύτερο δημοτικό σχολείο. Έχουμε δει τις προκάτ αίθουσες, τις άθλιες τουαλέτες να πέφτουν οι σοβάδες στα κεφάλια των μαθητών μας, και αντί να μας απαντήσουν για αυτά τα θέματα, βγάζουν φωτογραφίες οι βουλευτάδες και λοιποί συγγενείς για τα air condition τα οποία βάζουν και μας ζητάνε να δεχτούμε, λέει, τα πειραματικά σχολεία. Προφανώς υπάρχει τμήμα διαζώσης που θα μελετήσει εδώ στη Ζάκυνθο την εξέλιξη του πειραματικού σχολείου? Βάζω αυτό το ερώτημα, το οποίο ερώτημα το βάζει η ίδια η ΕΛΜΕ. Ρωτάω επίσης, γιατί να χωρίσουμε τα παιδιά μας σε διαφορετικές κατηγορίες μαθητών? Για ποιο λόγο λοιπόν κάποιοι πρέπει να είναι πιο προνομιακοί από τους άλλους μαθητές? Νομίζω ότι με κλήρωση που δεν θα περνάνε. Με κλήρωση δεν πάνε, κύριε Κωνσταντίνου, ή κάνω λάθος? Με κλήρωση θα πάνε αρχικά, μετά θα δούμε πώς. Γιατί να διαχωριστούν οι μαθητές μας σε ένα πείραμα το οποίο να υπάρχει? Εδώ λοιπόν τι γίνεται τώρα? Με την αγωνία όλης της εκπαιδευτικής κοινότητας βγαίνει μια βιαστική απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία έγινε με την συνένεση του απερχόμενου Προέδρου, την καθοριστική παρέμβαση και, κατά τη γνώμη μου, προσωπική μου γνώμη θα πω, την απαράδεκτη στάση του απερχόμενου κυρίου Βαρτακαστάνη, όπου βιαστήκανε να πάρουν μια απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εμείς ζητήσαμε σαν Λαϊκή Συσπήρωση να μην το ψηφίσουν, να το αναβάλουμε το θέμα, να γίνει μια συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο με τους εκπροσώπους της εκπαιδευτικής κοινότητας, ΕΛΜΕ, Σύλλογο Πρωτοβάθμιας, την Ένωση Γονέων, τους διευθυντές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας, αλλά αυτό δεν έγινε δεκτό, γιατί δεν θέλουν να συζητηθεί το θέμα των πειραματικών σχολείων. Οι γονείς λοιπόν αντιδράσανε. Οι γονείς αντιδράσανε. Γιατί αυτό αναστάτωσε τους γονείς και τους μαθητές. Και ένα σημαντικός αριθμός γονέων από όλους τους πολιτικούς χώρους, το επισημαίνω αυτό, από όλους τους πολιτικούς χώρους, κατέκυλε σταφώς τη στάση του απερχόμενου Προέδρου του κ. Βαρτακαστάνη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τι ζητούσαν όμως όλοι αυτοί, για να λέμε τα πράγματα όπως είναι? Τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Τι ζητούσανε? Ενημέρωση. Δεν πήραν θέση αν ήταν υπέρ ή κατά των πειραματικών, αλλά ενημέρωση από όλους τους εμπλεκόμενους φορείς για να καθησυχάσουν τις φυσιολογικές
αγωνίες τους. Εμείς, κύριε Βαρδακαστάνη, είμαστε κόμμα, έχουμε ξεκάθαρη θέση. Οι γονείς λοιπόν αυτοί είχαν αγωνία και λέγανε, βρε παιδιά, ενημερώστε μας. Και αντί λοιπόν να υποστηριχτεί από όλους αυτό το λογικό και αυτονόητο αίτημα για ενημέρωση, δέχτηκαν μία πρωτοφανή επίθεση από διάφορους μηχανισμούς και από το δικό σας σταθμό, κύριε Μπάστα, στη συνέντευξη του κυρίου Λιβέρη με την αντιπρόεδρο, την κυρία Τσανάκα, και αμέσως μετά έβγαλε τον κύριο Βαρδακαστάνη και μιλάγανε για πολιτικές σκοπιμότητες. Που μεγάλη μου θλίψη μου προκάλεσε αυτό το γεγονός, ότι υπάρχουν κομματικές, λέτε, σκοπιμότητες πίσω από αυτή τη διεκδικητική αγωνία. Όχι, δεν το και λέμε ποιους στοχοποιήσανε, σας τα λέω εγώ όπως τα λέγατε. Εμείς τα λέγαμε ή τα λέγε ο κύριος Βαρδακαστάνης? Τι εννοείται, εμείς τα λέγαμε? Αλλά ξανακούσετε τη συνέντευξη και αν είναι θα ζητήσω και συγγνώμη. Στοχοποιήθηκαν λοιπόν, ποιοι στοχοποιήθηκαν? Η αντιπρόεδρος της Ένωσης, η κυρία Τσανάκα, και η γραμματέας της Ένωσης Γονέων, η κυρία Μάργαρη. Γιατί στοχοποιήθηκαν και δέχτηκαν ακόμα και ανήθικες επιθέσεις σε όλα τα μέσα? Μόνο χαρτί κοινωνικών φρονημάτων δεν θυμηθήκανε να τους ζητήσουν, γιατί κάνανε το έγκλημα και ήταν υποψήφιες στις δημοτικές εκλογές με τη λαϊκή συσπήρωση. Αυτό ήταν το έγκλημά τους. Οι οποίοι όμως, σας θυμίζω και το λέγατε κι εσείς στα ραδιόφωνά σας, ότι το ψηφοδέλτιο της λαϊκής συσπήρωσης είχε πετύχει μια σημαντική διεύρυνση με ανθρώπους που δεν άνοικαν στενά στο ΚΚΕ, αλλά ήταν γνωστοί για τους κοινωνικούς τους αγώνες, και είναι διαμάντια αυτοί οι άνθρωποι, τους θυμόμαστε όλους, είναι επιστήμονες, είναι κοινωνιολόγοι, είναι άνθρωποι που συμβάλανε. Εγώ θυμάμαι την κυρία Τσανάκα, ας πούμε, στις κινητοποιήσεις που ήταν τότε για την παιδιατρική, την κυρία Μάργαρη μια ζωή να παλεύει μέσα από τις ενώσεις γονέων και οι δυο τους δηλαδή στους συλλόγους γονέων, και ρωτούσατε μόνο ότι εμείς, οι δικοί μας άνθρωποι που ήταν υποψήφιοι μόνο και ζητάγανε μόνο μία ενημέρωση ότι παίζουν, λέει, πολιτικά παιχνίδια, και κάνατε τα στραβά μάτια σε στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, σε διάφορους μηχανισμούς που μεθόδευσαν καταστάσεις και δρούν παρασκηνιακά ή και φανερά για να περάσουν την κυβερνητική πολιτική. Ποιοι είναι αυτοί, κύριε Και Κωνσταντίνου? μιλάνε για κομματικές σκοπιμότητες, όλους θα τους πω τώρα. Αυτοί που αντί να ενημερώνουν τους γονείς και τους μαθητές, να σεβαστούν την απόφαση της ΕΛΜΕ, δίνουν τα αρέστα τους να εφαρμοστεί κυβερνητική πολιτική για τα πειραματικά. Και λέω μέσα από το σταθμό σας, καλό είναι και οι διευθυντές της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας να μην συμπεριφέρονται ως κομματικοί εκπρόσωποι, αλλά να αφουγκράζονται τις αγωνίες μιας ολόκληρης κοινωνίας. Το ΚΚΕ, κύριε Μπάστα, δεν κάνει μικροπολιτική. Και το αναγνωρίζουν και οι αντίπαλοι του. Ό,τι έχει να πει το λέει καθαρά και εξάστερα. Δεν μασάμε τα λόγια μας ποτέ. 105 χρόνια δεν κρυφτήκαμε και σε πολύ πιο δύσκολες καταστάσεις. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, θα στηρίξουμε αποφασιστικά οποιονδήποτε τίμιο άνθρωπο που προβληματίζεται, που ανησυχεί, που αγωνιά από αυτό το προγκρόμ φήμωσης της γνώμης που προκαλούν η κυβέρνηση και η πολιτική παρατρεχάμενη της Νέας Δημοκρατίας, και από οποιοδήποτε πολιτικό χώρο και αν προέρχονται, εμείς θα τους στηρίξουμε. Γιατί δεν χωρίζουμε τους ανθρώπους σύμφωνα με το τι ψηφίσανε στις τελευταίες εκλογές. Δεν ψηφίσαμε αν ήταν υποψήφιοι σε άλλη... Δεν διαχωρίζουμε τους ανθρώπους αν ήταν υποψήφιοι σε άλλη παράταξη. Έχουμε εμπειρία χρόνων και σε δύσκολες καταστάσεις. Στην Κέρκυρα λοιπόν, για να μαθαίνουμε και το τι συμβαίνει, αντίστοιχα σεβαστήκανε την απόφαση της τοπικής ΕΛΜΕ, σεβαστήκανε τις αποφάσεις της Ένωσης Γονέων και δεν προχώρησαν στην ίδρυση πειραματικού. Εδώ πέρα όμως πρέπει να επιβάλλουν κάποιοι κομματικοί εγκάθετοι την ίδρυση πειραματικού. Εμείς λοιπόν λέμε ξεκάθαρα ότι δεν θα τους περάσει. Πλέον, ως ΚΚΕ, ως λαϊκή συσπήρωση, ανοίγουμε μέτωπο αντιπαράθεσης με τις κυβερνητικές επιλογές και όσους τις στηρίζουν. Αναλαμβάνουμε εμείς ευθύνη συντονισμού και δράσης για αλλαγή των άφθονων συνθήκων που επικρατούν στα σχολεία της Ακίνθου. Τέτοιες καταστάσεις, σαν αυτές που είδαμε στο βίντεο του Καραμπίνιου, σαν αυτές τις αθλιότητες με τα κοντέινερ, τις διαλυμένες αίθουσες που είναι στα σχολεία των παιδιών μας, θα κάνουμε αγώνα μέσω όλων των φορέων που έχουμε για να τα ανατρέψουμε. Δεν θα επιτρέψουμε περαιτέρω υποβάθμιση των σχολείων
για να καμώνεται η κάθε κυβέρνηση ότι φτιάχνει τάχα μου και καλά την παιδεία. Δεν θα επιτρέψουμε τέλος σχολεία 2 ταχυτήτων και διαχωρισμό επιπλέον των μαθητών. Μιλημένα, εξηγημένα. Κύριε Κωνσταντίνου, σας άκουσα με πολύ μεγάλο σεβασμό και ξέρετε πάρα πολύ καλά και προσωπικά εγώ και ο Στίγμα και ο συνάδελφός μου ο κύριος ο Σπύρος Ολιβέρης ότι σεβόμαστε και εσάς και όλα τα μέλη της Λαϊκής Συσπήρωσης και ελπίζω να μην έχετε άλλη άποψη επ' αυτού. Ό,τι έχω να πω το λέω ξεκάθαρα και λέω για συγκεκριμένα πράγματα. Και αναφέρθηκα σε συγκεκριμένη συνέντευξη. Θα σας δώσω και 2 λεπτά, δεν έχω πρόβλημα εγώ. Ναι, εντάξει. Αναγνωρίζετε όμως αυτό που σας λέω, ελπίζω. Το έχετε διαπιστώσει. Εγώ είπα γενικά, εσείς είπατε για κάτι συγκεκριμένο. Εντάξει, ωραία. Ναι, δεν έχω εξάλλου έχουν πιάσει στα σίδη όλα τα παπαγαλάκια στους σταθμούς και στα κανάλια. Και μάλιστα βλέπω και στην ημέρα της Ζακίνθου τώρα να μπαίνουν και πρωτοσέλιδα διάφορες τέτοιες ανακοινώσεις. Ναι. Ήθελα να εγώ τα λέω, δεν τα λέτε εσείς, εγώ τα λέω. Ναι, σύμφωνοι, δεν έχω αντιρρήσεις. Εσείς τα λέτε. Θέλω να πω το εξής. Για τα πειραματικά σχολεία σηκώνει πολύ μεγάλη κουβέντα. Εγώ δέχομαι αυτά που λέτε. Δέχομαι ότι είναι. Ο κόσμος κουβέντα θέλει. Ακριβώς αυτή την κουβέντα θέλει. Μα το κατάλαβα, ενημέρωση είπατε. Ναι, δεν αντιλέγω. Εμείς ως πολιτικό κόμμα έχουμε άποψη. Ναι. Ο κόσμος θέλει ενημέρωση όμως. Θέλει να ακούσει τα υπέρ και τα κατά. Και αντί να ακούσουν τα υπέρ και τα κατά, πάνε και του κοτσάρουν αποφάσεις. Ναι, σε μια νύχτα. Με ανθρώπους που λέγανε ότι περνάγανε απ' έξω και μπήκανε μέσα. Αναφέρεστε για να καταλάβει και ο κόσμος ο οποίος ενδεχομένως δεν έχει παρακολουθήσει όλο το story και όλο το ιστορικό εν πάση περιπτώσει. Ο κύριος Βαρδακαστάνης ο ίδιος είπε τέλος πάντων ότι είχε πάει στο Δημοτικό Συμβούλιο για το θέμα, για άλλο θέμα, για το τεχνικό πρόγραμμα, γιατί είναι μέλος πρόεδρος του Συλλόγου Επιχειρηματιών Βασιλικού. Το είπε ο ίδιος δηλαδή και το αναφέρω και εγώ. Το είπε δημοσίως στον αέρα, θέλω να πω. Να σας πω κάτι, κύριε Κώστα, για να είμαστε ευθέως. Ναι. Ο κύριος Βαρδακαστάνης δεν είναι το πρόβλημα, είναι η κορυφή, λειτουργεί και λίγο άτσαλα. Υπάρχουν από κάτω, σας διευκρινίζω και άλλα πράγματα. Υπάρχει ομάδα από κάτω που τον εστηρίζει. Υπάρχει ομάδα που τον εστηρίζει και τον βγάζουν μπροστάρι. Εγώ ειλικρινά σου το λέω, στενοχωριέμαι, μου προκαλεί λύπη το γεγονός ότι διαφαίνεται πως γίνεται μια αντιπαράθεση μέσα στην Ένωση Συλλόγου Γονέου και Κηδεμόνος Ζακίνθου κτλ. Η οποία δεν ξέρω πραγματικά αν έχει πολιτική χρειά ή όχι αυτή η αντιπαράθεση. Δεν λέω ότι έχει, λέω δεν ξέρω αν έχει. Και δεν θέλω να πάρω θέση ούτε για τη μία πλευρά ούτε για την άλλη. Κύριε Μπάρτα, σας λέω ότι υπογράψανε 28 εκπρόσωποι, 28 εκπρόσωποι από διάφορα σχολεία όλων των πολιτικών αποχρώσεων. 28. Και εξακολουθείτε να λέτε τα ίδια. Όπως βγήκε χθες την ημέρα και έλεγε ότι υπάρχουν πολιτικές σκοπιμότητες. Πολιτικές σκοπιμότητες έχουν μόνο οι κυβερνητικοί παρατρεχάμενοι και κανένας άλλος. Όλοι οι άλλοι θέλουν να ενημερωθούν. Δεν έχω αντίρρηση. Ενημέρωση ζητάνε οι άνθρωποι. Δεν έχω αντίρρηση και συμφωνώ. Δεν μπορεί λοιπόν να ζητάει ο κόσμος ενημέρωση και να τους κλείνουν την πόρτα και να τους λένε ότι είσαστε καθοδηγούμενοι και κάθετε από οποιοδήποτε κόμμα. Φυσικά πάντα το κουκουέ τους ενοχλεί. Και είμαστε υποχρεωμένοι να υπερασπίσουμε ανθρώπους που ήταν χρόνια στην πρώτη γραμμή των αγώνων, που ήταν διαμάτια στη ζακυνθινή κοινωνία. Και είχαμε την τιμή να κατέβουν στο ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Συσπήρωσης. Γιατί η λάσπη που τους πετάτε είναι γιατί ήταν υποψήφοι με τη Λαϊκή Συσπήρωση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τη λάσπη αυτή την πετάμε. Και λέει ο κύριος Λιβέρης στον κύριο Βαρδακαστάνη. Τη λάσπη αυτή την πετάμε. Ένα λεπτό και ένα λεπτό, αλλά δεν μιλάτε συνέχεια στα ραδιόφωνα. Δηλαδή δεν θα δίνουμε το λόγο. Εδώ και τόσο καιρό. Πώς? Τι είπατε? Σπηλώνετε και πετάτε από όλα τα ραδιόφωνα λάσπη όλο αυτό το διάστημα σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι διαμάντια. Λέει ο κύριος Λιβέρης λοιπόν στον κύριο Βαρδακαστάνη. Ναι. Κρατώ αυτό που είπατε, ότι έχουν εισχωρήσει κομματικές δυνάμεις στην Ένωση. Ναι, αυτό σημαίνει... να κρατάω δηλαδή. Μα συγγνώμη, το ότι κρατάω ποιες κάτι... είναι οι κομματικές δυνάμεις? Μόνο οι άνθρωποι που κατεβαίνουν με τη Λαϊκή Συσπήρωση και όλοι οι άλλοι είναι ακομμάτιστοι, αχρωμιάος, μιάγευστοι. Κύριε Κωνσταντίνου, θα κάνουμε ένα διάλογο. Θέλετε ή δεν θέλετε? Εγώ πάντα είμαι υπέρ του διαλόγου. Αφήστε με λοιπόν να πω την άποψή μου ένα λεπτά. Το ξέρω.
Εμείς... Θέλετε την άποψή σας να πείτε ή... Διάλογο κάνουμε. Μα και εσείς την άποψή σας καταθέτετε. Όχι, δεν καταθέτω την άποψή μου. Ωραία. Καταθέτω την άποψη του κόμματος και της λαϊκής συσπήρωσης. Ως επικεφαλής που είμαι, δεν λέω την άποψή μου. Αν έλεγα την άποψή μου, μπορεί να ήταν και σκληρότερη. Ωραία, εντάξει λοιπόν. Καμία αντίρρηση. Μπορούμε να το πάμε το θέμα όσο πιο σκληρά θέλετε. Δηλαδή, αν θέλετε τέτοιου διάλογο, εγώ δεν το επιθυμώ και ξέρετε ότι πάντα είμαι υπέρ του διαλόγου και πάντα είστε κι εσείς υπέρ του διαλόγου. Το λέω και το καταθέτω δημόσια. Θέλω να πω το εξής. Όπως πολύ σωστά λέτε και εσείς ότι αυτή είναι η άποψη της λαϊκής συσπήρωσης και του ΚΚ, θα σας πω την άποψη τη δική μας λοιπόν. Την άποψη της εκπομπής, την άποψη του Στίγμα. Όχι εμένα προσωπικά. Εμείς δεν παίρνουμε θέση υπέρ του ενός ή του άλλου. Και δεν έχουμε κανένα λόγο να το κάνουμε. Δεν έχουμε κανένα λόγο να το κάνουμε. Το ότι ένας συνάδελφος είπε κρατώ την άποψή σας αυτή, του κ. Βαρδακαστάνη, εν προκειμένου, δεν σημαίνει ότι την αποδέχεται. Δεν είναι αποδοχή η λέξη κρατώ. Κρατώ αυτό που λέτε. Δηλαδή, πώς να το πω, νομίζω ότι μιλάω καλά την ελληνική γλώσσα. Ελληνικά ξέρω πάρα πολλά. Και εγώ όμως. Δεν αποδεχόμαστε κάποια άποψη. Δεν αποδεχθήκαμε την άποψη του κ. Βαρδακαστάνη γιατί εμείς εξυπηρετούμε κάποιον ή κάποιους. Αν νομίζετε ότι εξυπηρετούμε εμείς κάποιους, να το πείτε. Δημοσίως, εδώ τώρα που μιλάμε. Το θέμα είναι πάρα γιατί πολύ γνωριζόμαστε σοβαρό. Και χρόνια. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Μα επειδή είναι πολύ σοβαρό, γι' αυτό το λέω. Έχει ξεφύγει η κατάσταση. Ναι. Λοιπόν, και επειδή βλέπουμε καθημερινά αυτή την επίθεση, καθημερινά. Από εμάς. Βλέπετε επίθεση στη λαϊκή συσπήρωση. Για εσάς αναφέρθηκα συγκεκριμένα στη συγκεκριμένη εκπομπή για τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίσατε. Κύριε Κωνσταντίνου, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και αν δεν είναι έτσι να το πείτε ευθέως, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το σεβασμό που έχουμε και το έχουμε αποδείξει σε στελέχη της λαϊκής συσπήρωσης και του ΚΚ. Το ξέρετε τώρα όμως. Να έχετε και προς τον κόσμο, ναι. Τον ίδιο σεβασμό να έχετε και προς τον κόσμο, ναι. Που έκανε ένα σπουδαίο βήμα και μπήκε στα ψηφοδέλτιά μας. Ναι. Δεν μπορεί άνθρωποι που ευγενέστατα βγήκαν και ζητήσανε απλά να συζητήσουν, να μάθουν. Μα δεν έχω αντίρρηση τις αυτό που λέτε. Τους. Κοντέψανε να τους βγάλουν τρελούς. Πήγανε να βγάλουν. Δεν μιλάω μόνο για την εκπομπή σας, συνολικά κύριε. Σας ανέφερα για τη συγκεκριμένη εκπομπή ένα πράγμα. Το προχωράμε. Μα αναφέρομαι συνολικά στην κατάσταση. Σας ανέφερα και άλλα δημοσιεύματα. Εσείς δεν καταλαβαίνετε ότι γίνεται ένα ολόκληρο παιχνίδι. Μπορεί να μην το καταλαβαίνετε, δεν είναι και το θέμα. Όχι. Αλλά σας ανάφερα συγκεκριμένα δημοσιεύματα στην εφημερίδα της ημέρας. Δεν αναφέρομαι μόνο για το σταθμό σας. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι κύριε Κωνσταντίνου. Σας λέω για την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Μην το μπερδεύουμε λοιπόν το πράγμα. Σύμφωνοι. Ναι, δεν αναφέρομαι μόνο για το σταθμό σας. Ναι, συνεχίστε παρακαλώ. Ναι, το κατάλαβα κύριε Κωνσταντίνου, το εννοώ. Εδώ κύριε Μπάστα υπάρχει μεγάλη αγωνία. Να σας το πω έτσι. Ναι. Πήρε η απόφαση στο σχολείο του Κάμπου. Ναι. Που εκεί είναι να γίνει το πειραματικό. Και λέει, ρε παιδιά, τα παιδιά μας, τώρα το λέω εγώ πολύ απλοϋπωημένα. Ναι. Τα παιδιά μας, αν δεν περάσουν εκεί, πού θα τρέχουμε? Ναι. Αν δεν περάσουν εκεί τα παιδιά μας, σε ποιο σχολείο θα πηγαίνουμε? Είναι ζητήματα λοιπόν κύριε Μπάστα που δεν έχουν διευκρινιστεί. Και αντί λοιπόν να γίνεται κατανοητό το αυτονόητο αίτημα όλων αυτών των ανθρώπων που αγωνιούν, για ενημέρωση, για ενημέρωση. Ναι. Προέρχονται από όλους τους πολιτικούς χώρους, το ξαναεπαναλαμβάνω, ναι. Προέρχονται από όλους τους πολιτικούς χώρους. Ξεχωρίσατε λοιπόν, το ξεχωρίσατε δεν είναι απευθύνεται μόνο σε εσάς. Όχι, το συνεχίζουμε, δεν στέκομαι άλλο σε αυτό. Και σας λέω, πάρτε την χθεσινή ημέρα, πρωτοσέλιδο δηλαδή, δηλώσεις πολιτικοποιούν, λέει, την Ένωση. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει λοιπόν κύριε Μπάστα? Ναι. Γιατί οι αντιπρόεδρος και οι γραμματέας ήταν υποψήφιες με τη λαϊκή συσπήρωση. Τι ζητάνε? Δεν παίρνουν τη θέση, την ξεκάθαρη θέση που έχουμε εμείς, όχι στα πειραματικά. Λένε να μας ενημερώσουν αρμοδίως αν είναι θετικό ή αρνητικό για να καταλάβει το σύνολο των γονέων. Όχι 2-3 γονείς. Τη σκοπιμότητα του να υπάρχει πειραματικό σχολείο. Αν πρέπει ή όχι να υπάρχει. Εμείς έχουμε θέση. Ναι, αυτό λέω. Τη σκοπιμότητα, γιατί να υπάρχει. Ναι. Ακριβώς. Ναι. Τι ζητάνε λοιπόν οι γονείς? Θα μας συμφέρει ή δεν θα μας συμφέρει? Σας επαναλαμβάνω λοιπόν ότι δεν είναι η θέση του κόμματος
η ίδρυση των πειραματικών αυτών σχολείων. Οι γονείς όμως αυτοί ζητάνε ενημέρωση. Και βγαίνουν λοιπόν οι διάφοροι πολιτικοί παράγοντες, γιατί αυτοί κομματικοποιούν την όλη διαδικασία, σε διάφορους σταθμούς και τέτοια. Διαβάζω εδώ στην ημέρα, σας λέω, δεν είναι στο δικό σας σταθμό. Το είπατε, εντάξει, το ξεκαθαρίσαμε. Όχι, θα το ξαναπώ. Ανεπίτρεπτη προσπάθεια πολιτικοποίηση των αποφάσεων. Ποια είναι η πολιτικοποίηση των αποφάσεων, δηλαδή? Το να ζητάνε ενημέρωση, θα ξεχάσουμε και αυτά που ξέρουμε, δηλαδή? Τι πράγματα είναι αυτά, δηλαδή? Εν πάση περιπτώσει. Και να πέφτουν οι σοβάδες και τα σίδερα στα κεφάλια των παιδιών. Και να μας καλούν να μην μιλάμε. Αυτό που συμβαίνει. Αυτά τα σχολεία έχει Ζάκυνθος. Τα κοντέινερ τους έχουν. Αυτό πραγματικά με τα σχολικά κτίρια που συμβαίνει, με θέματα ασφάλειας παιδιών και καθηγητών. Ασφάλειας. Δεν μιλάμε τώρα για ένα βάψιμο και ένα καλοπισμό. Θέματα ασφάλειας. Σοβαρά ζητήματα. Με στέγες να μπάζουν νερά. Να πέφτουν σοβάδες. Να μην υπάρχει πυρασφάλεια. Να μην υπάρχουν αλεξικέραυνα. Να μην υπάρχουν έλεγχοι στατικότητας. Για τα αλεξικέραυνα, μια και το λέτε, κύριε Μπάστα. Ναι. Για τα αλεξικέραυνα λοιπόν που λέτε, έπεσε κεραυνός πριν λίγο. Το γνωρίζω. Δεν θυμάμαι αν είναι πέρσι. Ναι, το ξέρει ο Λιζάκης. Νυχτερινές ώρες. Και ακόμα μέχρι και σήμερα δεν έχουν αναλάβει την ευθύνη να βάλουν αλεξικέραυνα. Ναι. Αυτή η κατάσταση δηλαδή είναι τραγική. Πραγματικά. Και αντί να συζητάμε αυτά, μας πετάνε την μπάλα σε μια απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, σε μια νύχτα. Ναι. Απλά και μόνο να μας πούν ότι φτιάχνουν φανταστικά σχολεία. Αντί να συζητάμε δηλαδή αυτά τα προβλήματα, πώς θα βελτιωθούν. Αλλά όχι πια να τα συζητάμε, κύριε Μπάστα. Να τα φτιάξουν επιτέλους. Να φτιαχτούν τα σχολεία. Γι' αυτό εμείς θα αναλάβουμε πρωτοβουλίες να βγούμε μπροστά για αυτά τα θέματα. Και εγώ θα κάνω και ένα βήμα περαιτέρω και θα πω όχι μόνο να φτιαχτούν τα σχολικά κτίρια που υπάρχουν ήδη στην άθλια κατάσταση που είναι, να φτιαχτούν επιτέλους και νέα σχολεία. Μπορεί να γίνει αυτό. Νέα σχολεία. Είδατε λοιπόν που συμφωνήσαμε με το διάλογο. Δεν μας τα βασικά ζητήματα αυτά. Μα ποιος θα διαφωνήσει για αυτά τα προβλήματα που υπάρχουν και αφορούν επειδή τα λοιπόν παιδιά, δεν διαφωνεί κανένας, γι' αυτό κύριε Μπάστα με βλέπετε αγανακτισμένο, γιατί ήταν άθλιο αυτό που έγινε απέναντι σε δύο ανθρώπους και όχι μόνο και σε άλλους που έχουν προσφέρει τόσα στο νησί. Γι' αυτό με είδατε αγανακτισμένο. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα θα βάλουμε μπροστά, σας το υποσχόμαστε, το δηλώνουμε και εμείς δεν λέμε για να λέμε. Ναι. Θα βάλουμε μπροστά, θα γίνει αγώνας συλλογικός από όλους τους φορείς, από όλο αυτό να φτιαχτούν τα σχολεία στη Ζάκυνθο και να μην μας πετάνε την μπάλα στην κερκίδα με τα υποτιθέμενα πειραματικά. Και αν θέλουν να τα λειτουργήσουν, να κάτσουν κάτω, να συζητήσουν με τους ανθρώπους της εκπαιδευτικής κοινότητας. Με τους εκπαιδευτικούς μας, τους γονείς μας, τους μαθητές μας, γιατί αγωνιούν αυτός ο κόσμος. Και να φτιαχτούν επιτέλους τα σχολεία, να δοθούν χρηματοδοτήσεις, να αλλάξουν οι προτεραιότητες, να μην πετάνε και σπαταλάνε τα χρήματα στα διάφορα επιχειρηματικά συμφέροντα. Ναι. Αυτή είναι η αγωνία μας και θα πρωτοστατήσουμε σε αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κωνσταντίνο. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά, καλημέρα σας. Γεια σας. Λοιπόν,